Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο τρίτο μάθημα της σειράς με τα μαθήματα γιουκαλίλι. Είμαι ο Νάσος και σε αυτό το μάθημα θα δούμε δύο καινούργιες συγχορδίες πάνω στο γιουκαλίλι. Για όσους έχουν απορίες, αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα στο συγκεκριμένο μάθημα ή οτιδήποτε σχετικό, μπορούν να δουν τα προηγούμενα μαθήματα και να κάνουν κλικ στο σημείο εδώ πέρα. Οπότε ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη μας καινούργια συγχορδία. Αυτή τη φορά θα δούμε δύο ματζόρε συγχορδίες και η πρώτη είναι η φα ματζόρε συγχορδία. Η φα ματζόρε συγχορδία παίζεται ως εξής. Για αρχή βάζουμε το πρώτο δάχτυλο στο πρώτο τάστο της δεύτερης χορδής και το τρίτο δάχτυλο στο δεύτερο τάστο της τέταρτης χορδής. Και όπως φαίνεται, από πίσω στηρίζει ο αντίχειρας, όπως είπαμε και στο προηγούμενο μάθημα. Αυτή είναι η φα ματζόρε συγχορδία. Η δεύτερη συγχορδία που θα δούμε σήμερα είναι η σολ ματζόρε συγχορδία. Η σολ ματζόρε συγχορδία είναι λίγο δυσκολότερη. Θα χρησιμοποιήσουμε το πρώτο δάχτυλο για το δεύτερο τάστο της τρίτης χορδής. Το δεύτερο δάχτυλο στο δεύτερο τάστο της πρώτης χορδής και τέλος το τρίτο δάχτυλο θα μπει στο τρίτο τάστο της δεύτερης χορδής. Αυτή είναι λοιπόν η σολ ματζόρε συγχορδία. Αυτή η συγχορδία είναι μάλιστα και από τις πιο επικίνδυνες σε περίπτωση που έχουμε αγοράσει ένα πολύ οικονομικό γιουκαλίλι, ακριβώς για το λόγο που είχαμε περιγράψει ότι το νατ είναι ψηλότερο και έτσι εφόσον τα δάχτυλα παίρνουν αυτό το ιδιαίτερο σχήμα, είναι πολύ εύκολο κατά λάθος να πιέσουμε κάποια από τις χορδές παραπάνω με αποτέλεσμα να ακουστεί κάτι σαν αυτό. Τώρα, όσοι από εσάς ασχολείστε ήδη με την κιθάρα, θα παρατηρήσετε ότι αυτές οι συγχορδίες μας είναι κάπως γνωστές. Αυτή εδώ πέρα σίγουρα θα σας είναι γνωστή και θα πείτε, μα αυτή είναι η ρε ματζόρε συγχορδία. Και όμως στο γιουκαλίλι πράγματι είναι αυτό το ίδιο σχήμα που παίζεται και στην κιθάρα. Στο γιουκαλίλι όμως αυτό είναι μια τέταρτη πάνω, δηλαδή είναι μια σολ ματζόρε συγχορδία. Αντίστοιχα, αν δεν το έχετε παρατηρήσει ήδη, όσοι από εσάς παίζετε κιθάρα είπαμε, αυτή η συγχορδία μοιάζει πάρα πολύ με την ντο ματζόρε συγχορδία της κιθάρας, απλά μας λείπει η χορδή και το τάστο εδώ πέρα για να πιάσουμε ολόκληρη την ντο ματζόρε. Αυτό είναι πολύ φυσικό και θα το παρατηρήσουμε και σε άλλες συγχορδίες στη συνέχεια, καθώς οι 4 κάτω χορδές του γιουκαλίλι είναι περίπου σαν να λέμε οι 4 κάτω χορδές της κιθάρας, αλλά ξεκινώντας από το πέμπτο τάστο και μετά. Θέλουμε άλλη μια φορά να προσπαθήσουμε να συνδυάσουμε αυτές τις δύο συγχορδίες, παρόλο που αυτή τη φορά είναι δυσκολότερο γιατί η απόσταση των δύο shape είναι αρκετά μεγάλη. Παρ' όλα αυτά όμως θα κάνουμε την ίδια άσκηση που κάναμε την προηγούμενη φορά με τα 4 χτυπήματα προς τα κάτω, μετρώντας 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Για να εξηγήσουμε λοιπόν σε αυτό το βίντεο αυτή τη φορά τι είναι αυτό το 1, 2, 3, 4, να πούμε ότι τα πιο γνωστά κομμάτια που παίζουμε είναι γραμμένα σε 4 τέταρτα, όπως βλέπουμε και στο σχήμα δίπλα, και αυτό σημαίνει ότι μετράμε σε 4 χρόνους. Για να μετρήσουμε σε 4 χρόνους απλά μετράμε από μέσα μας, υποτίθεται το 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 και αυτοί οι 4 χρόνοι αποτελούν και από ένα μέτρο. Αυτή τη στιγμή τώρα κάνουμε 4 χτυπήματα γιατί παίζουμε τέταρτα. Περισσότερο γι' αυτό θα δούμε σε επόμενα μαθήματα. Αν παίζαμε δηλαδή μισά, θα παίζαμε στην ντο συγχορδία που κάναμε στο προηγούμενο μάθημα, θα παίζαμε 1, 2, 3, 4. Επομένως, εφόσον ξέρουμε τι είναι ένα μέτρο, πλέον δεν χρειάζεται να σας λέω θα παίξετε 4 χτυπήματα, αλλά μπορούμε να πούμε θα παίξουμε 2 μέτρα ντο και 1 μέτρο φα. Άρα έχουμε 1, 1, ξαναμπήκα στον ντο έτσι θεωρώντας ότι ξαναρχίζει από την αρχή. Επομένως, αυτά ήταν όλα για το συγκεκριμένο μάθημα, 2 συγχορδίες. Επομένως, όμως συνολικά 4 και στο επόμενο μάθημα θα πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε αυτές τις 4 ήδη για να παίξουμε σε τραγούδια. Πάρα πολλές συγχορδίες χρησιμοποιούν μόνο αυτές τις 4 συγχορδίες, οπότε με το γιουκαλίλι είμαστε τυχεροί, μπορούμε ήδη να παίξουμε πολύ γνωστά κομμάτια. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, κάντε το share, κάντε subscribe για να παρακολουθήσετε και τα υπόλοιπα και καλά παίξιματα σε όλους.